ας μιλήσουμε για προτζέκτορες. Είναι σαν τον Αμαζόνιο. Μπορείς εύκολα να χαθείς διαβάζοντας όρους όπως DLP, RGB, Laser, Lumens και όλα τα συναφή. Τα μοντέλα είναι πολυάριθμα, τόσα πολλά που θα στραγγίξουν το budget σου, μόνο αν τα αφήσεις. Και με το παραδοσιακό σινεμά να έχει γίνει πλέον πολυτέλεια, ψάχνεις τρόπους να φέρεις την κινηματογραφική εμπειρία σπίτι σου. Αυτό το κενό θέλουν να γεμίσουν προτζέκτορες σαν και τον ViewSonic M10 που εξετάζουμε εδώ, ο οποίος δεν είναι ο τυπικός προτζέκτορας του σχολείου σου, αλλά έχει πολλά κοινά με αυτόν. Πάμε να δούμε τα specs του, καθώς και να μάθουμε περισσότερα για τους προτζέκτορες γενικά. Είναι lifestyle με συμπυκνωμένα στοιχεία multimedia και το δικό του λειτουργικό σύστημα που θυμίζει Android. Ορθώς θα αναρωτηθείτε εδώ, τι εστί lifestyle? Εμφανισιακά είναι μικροσκοπικός, ενώ δεν δείχνει να κάνει σοβαρές εκπτώσεις στα specs. Δεν είναι και η πρώτη φορά που η ViewSonic ασχολείται με τον τομέα, αφού έχει και μια πλήρη γκάμα 50 και βάλε μοντέλων διαθέσιμων στην αγορά. Στα του lifestyle τώρα, η παραλληλόγραμμη σχεδίασή του με τη μεγάλη λία και ασημένια επιφάνεια στην πρόσωψη και το επάνω μέρος από σατινέ πλαστικό τραβάει το βλέμμα. Από την άλλη, οι πλαϊνές γρίλες με την όμορφη χρυσοκαφετή λεπτομέρεια είναι αντικειμενικά ελκυστικές και κρύβουν κάποια από τα στοιχεία του projector όπως το power button. Στην απέναντι πλευρά βρίσκεται το κρυφό πορτάκι που δίνει πρόσβαση στις θύρες αλλά και στη σύνδεση της τροφοδοσίας του. Ο ViewSonic M10 διαθέτει ποικιλία θυρών σύνδεσης. Έχουμε δηλαδή μία HDMI 2 για Blu-ray laptops, μία USB-C και μία USB Type-A, οι οποίες διευκολύνουν τη σύνδεση με εξωτερικά μέσα αποθήκευσης όπως εξωτερικούς δίσκους χωρίς να χρειάζεται η χρήση άλλης συσκευής. Ασύρματα, ο προτζέκτορας συνδέεται και μέσω Bluetooth για σύζευξη με το ηχοσύστημά μας ή τα ακουστικά μας και με Wi-Fi με το δίκτυο. Με τη χρήση VLC π.χ. μπορούμε να αναπαράγουμε αρχεία απευθείας μέσω του τοπικού μας δικτύου. Η σχεδίαση είναι το δυνατό χαρτί του ViewSonic M10, καθώς τραβάει τα βλέμματα σε όποιο δωμάτιο και αν τοποθετηθεί. Η ViewSonic επιτρέπει την τοποθέτηση του M10 και με άλλους τρόπους, όπως κάθετα, με δυνατότητα προβολής δηλαδή στο ταβάνι. Ιδανικό για πιο μικρούς σε μέγεθος χώρους που δεν υπάρχει πολύ μεγάλο real estate για προβολή στον τοίχο. Στο κάτω μέρος έχουμε μία βίδα συμβατή με τα περισσότερα φωτογραφικά τρίποδα και για βάσεις οροφής, όπως και ένα πτερίγιο που ανασηκώνει τη μούρη του στο ύψος που θέλουμε στην περίπτωση που τοποθετηθεί στο τραπέζι του σαλονιού, εκεί που θα είναι και λίγο χαμηλότερα. Τώρα, φράσεις όπως το DMD chip μεγέθους 0,23 ιντσών στέκονται χαμηλά στην feature list των enthusiast που ψάχνουν πάντα το κάτι κορυφαίο. Τι είναι το DMD chip, θα μου πεις, και θα έχεις και δίκιο. Το DMD chip είναι ένα μικρό chip που υπάρχει σε σχεδόν όλους τους σύγχρονους projectors, το οποίο ενσωματώνει στην επιφάνειά του χιλιάδες μικροσκοπικούς καθρέφτες. Κάθε καθρέφτης αντιστοιχεί σε ένα από τα πίξελ της συνολικής ανάλυσης που υπόσχεται. Έτσι, ένα DMD chip 0,23 ιντσών χωράει 960 επί 540 καθρέφτες, δηλαδή pixels, οδηγώντας σε ανάλυση σαφώς χαμηλότερη από την αναγραφόμενη των 1920 επί 1080 pixels. Για να επιτευχθεί η παραπάνω ανάλυση, ο προτζέκτορας χρησιμοποιεί μια τεχνική dithering, κατά την οποία το DMD chip εναλλάσσει ή μετακινεί με πολύ γρήγορο ρυθμό τα pixel, τους καθρέφτες, δίνοντας την αίσθηση της υψηλότερης ανάλυσης. Εάν τα pixel μετακινηθούν κατά μία θέση, σε αυτή την περίπτωση το αποτέλεσμα είναι ο διπλασιασμός της ανάλυσης από 960 σε 1920 και στον κάθετο από 540 στα 1080 pixels. Αν και το αποτέλεσμα δεν προβληματίζει, η διαφορά με έναν που τρέχει στην εγγενή ανάλυση είναι εμφανής. Από την άλλη, η ύπαρξη RGB laser, 3 διαφορετικά laser για κάθε χρώμα δηλαδή στο συγκεκριμένο προτζέκτορα, προσφέρει και μερικά σημαντικά πλεονεκτήματα που ισορροπούν κάπως την κατάσταση. Υψηλότερη φωτεινότητα, καλύτερη χρωματική ακρίβεια και μεγαλύτερη διάρκεια ζωής της λάμπας. Περισσότερες λεπτομέρειες βέβαια θα έχουμε και στο γραπτό review στο 8bits.gr, κάτω στην περιγραφή. Ο προτζέκτορας μπορεί να προβάλλει σε επιφάνεια έως 120 πραγματικές ίντσες εδώ, παράγοντας ένα πιο grande σκηνικό όπως στο πραγματικό σινεμά. Η απόσταση που θα πρέπει να τοποθετηθεί για να πιάσουμε αυτή τη διαγώνιο είναι 2,66 μέτρα. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να μπει κοντά στο θεατή, σε ένα σημείο που παραδοσιακά είναι ο καναπές. Το ηχητικό τοπίο συμπληρώνει το μεγάφωνο που υπογράφει η Harman Kardon με ένα ποιοτικό σύνολο για το μέγεθός του. Σίγουρα όμως προτείνουμε την σύνδεση κάποιου πιο ολοκληρωμένου συστήματος, είτε μέσω Bluetooth είτε μέσω της HDMI με splitter. Το λειτουργικό του προτζέκτορα είναι μάλλον κάποια έκδοση του Android. Η ViewSonic ενσωματώνει σε αυτό εφαρμογές όπως το VLC, Plex, Kodi και μερικές ακόμα μέσω του Store.
Η κίνησή του είναι απλή και ταχύτατη, ωστόσο το λειτουργικό θα μπορούσε να είναι και πιο σβέλτο. Πράγματα όπως η σύνδεση στο Wi-Fi παίρνουν χρόνο και το on-screen keyboard είναι αργό στη χρήση με το παρεχόμενο τηλεκοντρόλ, κάτι που θα μπορούσε να βελτιωθεί ενδεχομένως με firmware update. Περνώντας στο ουσιαστικό κομμάτι αυτό της ποιότητας, ο ViewSonic M10 παράγει γρήγορη κίνηση στα 120 Hz που επιτυγχάνεται με τη γνωστή πλέον μέθοδο του interpolation και μας χαρίζει μια πιο καθηλωτική εμπειρία που σπανίζει ακόμα και στο σινεμά. Όσον αφορά τη ρύθμιση της εικόνας, υπάρχουν ευκολίες όπως η αυτόματη εστίαση στον τοίχο χάρη στην ενσωματωμένη κάμερα που είναι μπροστά, με μέτριες όμως επιλογές zoom από 0,8 σε 1x. Σε περίπτωση που είναι τοποθετημένο στο τραπέζι του σαλονιού, υπάρχει και η σχετική ρύθμιση από τα settings που διορθώνει την παραμόρφωση του τραπεζοειδούς σχήματος της προβολής στον τοίχο. Αυτό ενδέχεται να μειώσει και το μέγεθος της εικόνας σε ίντσες. Μελανό σημείο του ViewSonic M10 είναι το υψηλό input latency, που ναι μεν είναι κοινό στοιχείο πολλών projector, όμως είναι κάτι που θα πρέπει να γνωρίζουν όσοι είχαν σκοπό να παίξουν παιχνίδια σε αυτόν. Τα 176 ms είναι αισθητά όταν μετακινούμε μενού, κλικάρουμε επιλογές και αλληλεπιδρούμε γενικά με το σύστημα που έχουμε συνδεδεμένο επάνω, πράγμα που σημαίνει ότι το κομμάτι gaming θα πρέπει δυστυχώς να το ξεχάσουμε. Παρά τις θετικές πτυχές του ViewSonic M10 όπως η ποιότητα της εικόνας, υπάρχουν και κάποια αρνητικά που αξίζει να αναφέρουμε. Ένα από αυτά είναι η φορητότητά του, η οποία αν και θεωρητικά παρουσιάζεται ως πλεονέκτημα, σε αρκετές περιπτώσεις περιορίζεται από την ανάγκη για σύνδεση εξωτερικών πηγών όπως laptop. Η ύπαρξη Bluetooth και Wi-Fi βέβαια ισορροπούν την κατάσταση αισθητά. Το εξωτερικό brick της τροφοδοσίας ενδεχομένως περιορίζει την ελευθερία κινήσεων, ειδικά όταν θέλετε ταυτόχρονα να το συνδέσετε με μια τυπική μοντούρα σε τρίποδο φωτογραφικών μηχανών. Αυτά τα σημεία θα πρέπει να ληφθούν υπόψη από όσους αναζητούν μια απόλυτα αυτόνομη και πιο ευέλικτη λύση. Περνώντας στην τιμή, εδώ τα πράγματα είναι ταυτόχρονα και καλά και κακά για τον ViewSonic M10. Η τιμή των 1.200 ευρώ θα βρει απέναντί της πολλούς αντιπάλους, αρκεί ένα γρήγορο σορτάρισμα στις δημοφιλείς πλατφόρμες. Το βασικό προτέρημα είναι η εύκολη σύνδεση και η δυνατότητα προβολής στο ταβάνι, που μπορεί να κεντρήσει το ενδιαφέρον όσων δεν θέλουν έναν συμβατικό projector που απλά συλλέγει σκόνη βιδωμένο στο ταβάνι του σαλονιού. Τουλάχιστον αυτόν εδώ θα μπορείτε να τον καθαρίζετε πιο εύκολα. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Βρες το γραπτό review του ViewSonic M10 κάτω στην περιγραφή, πες μας τη γνώμη σου για το πώς σου φάνηκε και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο.